ακούγομαι. Εμείς από την πλευρά μας, σαν επαγγελματίες, ανέκαθεν πιστεύαμε ότι η επιχειρηματική αντίληψη και η επιχειρηματική ιδέα είναι ο τροχός που θα βοηθήσει την οικονομία και την ανάπτυξη της χώρας. Ανέκαθεν λέγαμε ότι η πραγματική ανάπτυξη της χώρας περνάει μέσα από τις επιχειρήσεις και η πρωτοβουλία που κάνουν οι φορείς. Και μέσω των προγραμμάτων αυτών είμαι σίγουρος ότι θα βοηθήσει και να μειωθεί η ανεργία στον τόπο μας και να δώσει μια καινούργια ενέργεια στην όλη οικονομία. Πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Εμείς είμαστε πάντα δίπλα σας σαν επαγγελματίες. Πιστεύω όμως ότι χρειάζεται να βρεθεί μια λύση στο θέμα το χρηματοδοτικό. Πρέπει να βρεθεί η δημιουργία μιας τράπεζας, η συνεργασία με τις τράπεζες ήδη, έτσι ώστε να βοηθήσουμε, διότι οι ιδέες βλέπουμε υπάρχουν από τον κόσμο, να βοηθήσουμε αυτές να προωθηθούν έτσι ώστε και να πάμε καλά και να αναπτυχθεί η χώρα. Ευχαριστώ πολύ.